Τι εννοείται? Εννοώ, και μάλλον ρωτώ, θα πάρθουν και νέα μέτρα, θα έρθει νέο πακέτο μέτρων. Πώς θα βγει, τον Ιούνιο θα πρέπει να συζητήσουμε για το 2013 και για το 2014. Ναι. Έτσι. Αυτό και, ναι, και θα ληφθούν προφανώς και νέα μέτρα. Έτσι, γιατί εξακολουθούμε να έχουμε ελλείμματα. Δεν ξέρω αν το έχουμε συνειδητοποιήσει αυτό. Να μηδενίζαμε αυτή τη στιγμή το έλλειμμα, το χρέος, να το μηδενίζαμε. Θα έπρεπε, και μάλιστα άμα γινόταν αυτό το οποίο λένε ορισμένοι, να σταματήσουμε να πληρώσουμε το χρέος μας, άρα να μην παίρναμε συνέχεια δανεικά, έτσι, τότε θα έπρεπε να κλείσουμε τα ελλείμματα εκείνη τη στιγμή. Και τότε θα ήταν πολλαπλάσια η λιτότητα. Αφήνω την αβεβαιότητα, το τι θα γινόταν με τις τράπεζες άμα χρεοκοπούσαμε. Αυτό είναι μια. Γιατί δεν πάμε σε μια πολιτική σοκ, κύριε Υπουργέ. Δηλαδή, πολιτική σοκ. Δηλαδή, μα αυτό το σοκ έλεγα το πρωί κάποια στιγμή ότι μου θυμίζει δηλαδή σαν τον καρκινοπαθή, ο οποίος δεν ξέρει αν θα πετύχει χημειοθεραπεία. Να ξέρω, θα πάει σύνταξη τόσο. Τόσο και τόσο. Γιατί να πει μέτρα και μέτρα και ξανά κόβω 20% και κόβω 30%. Πούμε, πονάει χέρι, κόβουμε χέρι. Ναι, αλλά το ότι προσπαθούμε να μειώσουμε όσο γίνεται τις επιπτώσεις της κοινωνικής. Γνωρίζοντας όμως ότι θα πάρω και άλλα μέτρα. Προφανώς θα πάρουμε και άλλα μέτρα. Ναι, αλλά προσπαθούμε να τα βάλουμε μέσα στο χρόνο ώστε να μην δημιουργηθεί η κατάρρευση της οικονομίας. Όσο μπορούμε, έτσι, όσο αντέχουμε σαν κοινωνία. Ο φαύλος κύκλος πότε θα σπάσει? Θα σπάσει όταν σαν χώρα θα μπορούμε να έχουμε την παραγωγική βάση εκείνη που θα στηρίζει τα εισοδήματά μας. Αν δεν κάνουμε αυτό, δεν πρόκειται να σταματήσουμε. Μέτρα πάνω σε αυτό ή την αναπτυξιακή πολιτική πήραμε, ήταν μέσα στη συμφωνία? Πάρα πολλά από αυτά, τα περισσότερα από αυτά είναι αναπτυξιακά. Και αν θέλετε κανονικά, το 80% των μέτρων θα έπρεπε να περάσει με τη συνένεση όλων των κομμάτων. Για τη δικαιοσύνη, για το άνοιγμα των επαγγελμάτων, για τη μείωση της γραφειοκρατίας και την πρόθεση των επενδύσεων. Αυτά είναι τα μέτρα. Τι λένε όλοι? Ότι για να ανοίξει. Είχα πάει τις προάλλες, πριν από λίγο καιρό, στον κουρέα μου, ο οποίος μετέφερε την επιχείρησή του στην απέναντι πλευρά του δρόμου και μου έλεγε ότι χρειάστηκε 18 διαφορετικές βεβαιώσεις από διαφορετικές υπηρεσίες για να μεταφέρει το κουρίο από τον έναν δρόμο στον άλλο. Λοιπόν, εάν δεν μειώσουμε όλα αυτά τα ζητήματα που είναι. Μπλοκάρουν την ανάπτυξη, έτσι. Προφανώς δεν πρόκειται να κάνουμε τίποτα. Όμως, αυτό είναι στοίχημα μπροστά μας. Ναι.